Ready. Clear for take off. Έτσι. Για να σε δούμε. Λοιπόν, κάνουμε κανένα δύο γύρους, θα τους κάνουμε χαλαρά. Για να σταθούμε κιόλας. Εκεί που θα σε δείχνω, που θα σου λέω στα κέρπ, θα σε λέω έτσι, θα σε λέω στα κέρπ. Θα πηγαίνεις με τον τροχό, τον ανάλογο, να εφάπτεσαι στα κέρπ. Πού παίρνω, από εδώ. Εδώ. Α. Δεξιόστροφη. Εδώ κανονικά περιμένουμε να μας δώσει σημαία ο Πασχάλης, ο Ιωλήμιος ή κάποιος τέλος πάντων. Τώρα εδώ είμαστε μόνοι, μάλλον θα πάμε φου και μέσα. Φεύγα. Κανονικά εδώ σταματάμε και περιμένουμε. Στη μεγάλη την ευθεία. Αναμένουν κάτω, είναι διπλή, τριπλή κορυφή κιόλα. Διπλή τι λέμε. Είναι δεξιά. Πάμε όσο γίνεται αριστερότερα. Δηλαδή εδώ φαπτόμαστε όσο αριστερότερα μπορούμε. Εδώ. Κάπου εδώ στα 100 να κάνουμε στα φρένα. Πάμε. Φρένα. Και ακουμπάω μια τα κέρμπ εδώ. Έχουμε φύξει το τρόπο εδώ. Μα ανοίγει. Τέτοια με φόρα. Ανοίγει, βγάζει εκεί έξω. Και εδώ ξανακλίνεις. Από εδώ είμαι σανίδα. Ξανακλίνω. Εδώ έχουμε στην κορυφή. Για να βγεις από τη μέση και λίγο προς τα δεξιά. Από εδώ, με πας στα κέρπ. Σε ανοίγει, με μία κίνηση τις παίρνεις και τις δυο θες. Σε ανοίγει, έρχεσαι στα κέρπ εδώ, αυτή την παίρνεις με μία κίνηση. Εφάπτεσαι εδώ όσο γίνεται αριστερότερα, φρένα. Αυτή είναι η 5, αυτή είναι η φρένα. Αυτή είναι η 5, είναι η φουκέτα. Κλείνεις. Έρχεσαι, κάνεις μια μικρή κλήρωση εδώ, πουλάς την πρώτη. Πουλάς. Από εδώ πατάμε σανίδα στα κέρπ. Τα μισά τα κέρπ είναι ομαλά, τα πατάμε. Και πας σανίδα, πατάς εδώ, βγαίνεις στα κέρπ απέναντι, σε βγάζει και απέναντι. Εδώ πας με όλα, είσαι σανίδα στα κέρπ. Στα κέρπ, πάνε μέσα. Πιο πολύ θα κλείνεις εδώ, σε ανοίγει εδώ έξω, εδώ στα φρένα. Κοίταξε τις οδηγίες, τα φρένα. Πέφτεις μέσα, εκεί στα κέρπ. Σε ανοίγει φυσιολογικά, βγαίνεις εκεί έξω. Και ξανά άρχισε αριστερά. Περιμένουμε δεξιά. Από εδώ βουτάς μέσα. Σε ανοίγει. Από εδώ πατάς, γκάζει και ανοίγεις την πόλη για να σε βγάλει στα κέρπ εδώ. Σε βγάλει εδώ στα κέρπ. Πόσο σανίδα. Σανίδα. Στα κέρπ αρχίζεις να κλείνεις. Χαλαρά. Χαλαρά και κλείνεις και κλείνεις και κλείνεις και κλείνεις για να έρθεις θεωρητικά στο τσιμέντο. Να εφάπτεσαι εδώ στο τσιμέντο και να σε βγάλει τέρμα έξω. Για να πουλήσεις την πρώτη, αυτή εδώ την πουλάμε, σανίδα, στα κέρπ, σε πάει στα κέρπ απέναντι, εδώ που μπήκαμε στα κέρπ, σε πάει στα κέρπ απέναντι, στα κέρπ και στη μεγάλη ευθεία. Δηλαδή του πας όλο σανίδα για να σε παίρνει και κοντά από κάτω. Εδώ μένεις όσο γίνεται αριστερά. Τα φρένα τα πατάμε δυνατά μέσα στην πίστα. Τα αφήνουμε για το τέλος και πατάμε δυνατά και τα αφήνεις για να ξαναφύγεις. Εδώ κοιτάξτε πως εξάκρισε τώρα που είμαστε εδώ μέσα, να πάρεις με μία. Φέρει τον τροχό σου εκεί, βέβαια ερχόμαστε αργά έτσι. Να έρθει και εδώ ο τροχός σου και να παραλυστείς εδώ πέρα μέσα, εκεί δηλαδή τέρμα άκρη. Φρένα θέλει εδώ, πολύ νωρίτερα. Εδώ είναι που αγοράζουν όλοι οι κούπεδα, 5. Θα πουλήσουμε την πρώτη, χωρίς γκάζι, εφάπτεσαι στο κέρπ. Από εδώ, έχεις τρίτη μέσα, τετάρτη θα κατεβάλει. Από εκεί θα είσαι τσίτα, 1, 2, τσίτα με γκάζια. Σε βγάζει το αμάξι εδώ πέρα έξω, είσαι με γκάζια, τετάρτη μόλις γεμίσει. Ακουμπάς τα κέρπ μέσα. Θα σε ξακρίσει έξω. Και άλλο φρένο. Φρένο πατάμε εδώ πάντα με το τιμόνι ευθεία.
Άμα το έχεις έτσι θα αρχίσει να κάνει χορευτικά τα μάξι. Από σταθεροποιείται τέλος. Τρίτη. Εδώ τα φρένα. Φτάς. Δώσε γκάζι και άνοιξε τιμόνι ελαφρά. Ελαφρά τα μάτια τα έχεις και στην έξω. Γκάζι. Τετάρτη. Κλείσε. Κλείσε σταδιακά. Κλείσε εκεί μέσα. Να δεις σε σιγκάλι εκεί έξω, όχι εδώ. Αυτή την πουλάς με φρένα, μπαίνουμε εδώ, πατάμε φρένα. Πουλάμε και από εκεί είμαστε. Εδώ είδες τώρα πως λύσεις χαλαρά εδώ. Θα ήσουν με γκάζι. Για να δεις εδώ να πας εκεί με γκάζι όλο είσαι τσίτα. Τσίτα σε γκάζι εκεί απέναντι. Πώς σου φαίνεται η χάραξη? Καλή. Δεν είναι αυτή πολύ εμπειρία, αλλά εντάξει. Είναι ενδιαφέρουσα όμως ο τρόπος που είναι αλλάζοντας το είναι ενδιαφέρον. Απότομα να φέρει και πιο δυνατά. Τώρα έρθασε γρήγορα. Γκάζι. Σημαδεύεις μέσα. Ανοίγω πάρα πολύ τα μάτια. Λοιπόν, ένα επικίνδυνο σημείο είναι εδώ. Εδώ μπορεί να σου γυρίσει τσακ και να χθούμε μέσα από το βάρια. Ένα επικίνδυνο σημείο. Και τώρα πάμε στο 13.